Νομίζω ότι ήρθε η σειρά του κυρίου Αλέκου Κοντού, του ισχυρού άντρα, του εμπνευστή, του ανθρώπου που καθοδηγεί τη ΣΕΚΕ, διευθύνων σύμβουλος της εταιρείας της ΣΕΚΕ, και νομίζω ότι με το έργο του, ελάτε κύριε Κοντέ, νομίζω ότι με το έργο του καθορίζει και την πορεία της εταιρείας αλλά και την πορεία του νομού. Ευχαριστούμε πολύ. Σεβασμιότατε, Θεοφιλέστατε, αξιότιμε κύριε πρώην Πρωθυπουργέ και Πρόεδρε του Ομίλου της ΣΕΚΕ, αξιότιμοι προσκεκλημένοι, κυρίες και κύριοι. Σας καλωσορίζω και εγώ με τη σειρά μου και εκπροσωπώντας τον υπηρεσιακό μηχανισμό της ΣΕΚΕ στη δεύτερη ετήσια εκδήλωση του Ιδρύματος Χορηγιών του Ομίλου της ΣΕΚΕ Αλέξανδρος Μπαλτατζής. Η σημερινή μας εκδήλωση πραγματοποιείται στη σκιά της αγωνίας των αγροτών και κυρίως των νέων αγροτών για τη ζωή τους και για το μέλλον της ελληνικής υπαίθρου. Ο πρόεδρός μας, ο κύριος Κώστας Καραμαλής, έχει επανειλημμένα τονίσει ότι για να υπάρξει ισχυρή Ελλάδα απαιτείται ισχυρή περιφέρεια. Για να υπάρξει ισχυρή περιφέρεια απαιτείται ένας ισχυρός αγροτικός τομέας. Έναν τομέα τον οποίο στηρίξαμε ουσιαστικά και αποτελεσματικά υπό τη δική του καθοδήγηση. Πρέπει να επισημανθεί ότι το δημογραφικό συνδέεται άμεσα με το αγροτικό. Ήδη βλέπουμε πως η κρίση του αγροτικού τομέα οδηγεί σε πληθυσμιακό μαρασμό πολλές περιοχές της χώρας μας και μάλιστα εθνικά ευαίσθητες, όπως είναι οι παραμεθόριες περιοχές. Είναι λοιπόν βέβαιο ότι εάν δεν χαραχθεί άμεσα και δεν εφαρμοστεί μια μακροχρόνια και αποτελεσματική αγροτική πολιτική και αν συνεχιστεί η απαξίωση του αγροτικού κόσμου που παρατηρείται τα τελευταία χρόνια, θα οδηγηθούμε αναπόφευκτα σε αποδυνάμωση της ελληνικής περιφέρειας με τραγικές εθνικές και κοινωνικές συνέπειες για την πατρίδα μας. Και βέβαια, αρνούμε να δεχτώ ότι ένα σύστημα, αυτό της καταβολής των κοινοτικών ενισχύσεων, που το 2008 το ασφαλίσαμε, το κλειδώσαμε με δίκαιο και αντικειμενικό τρόπο και μάλιστα με τις ευλογίες και την πλήρη αποδοχή της Ευρωπαϊκής Επιτροπής, κατέληξε βορρά στα χέρια επιτίδιων και απατεώνων σε βάρος των πραγματικών και μάλιστα των νέων αγροτών. Κυρίες και κύριοι, μπροστά σε αυτές τις εξελίξεις, η δράση και η πορεία του ομίλου μας αποκτούν ιδιαίτερο νόημα. Ο όμιλος των εταιρεών της ΣΕΚΕ διαθέτει εταιρείες σε 5 χώρες, διακινεί καπνά από 12 χώρες και έχει σαν πελάτες τόσο τις μεγάλες πολυεθνικές εταιρείες τσιγάρων, όσο και μικρότερες εταιρείες με σημαντική τοπική εμβέλεια. Η ΣΕΚΕ δραστηριοποιείται σε έναν από τους πιο απαιτητικούς και δύσκολους κλάδους της ελληνικής αγροτικής οικονομίας, το καπνό. Είναι σημαντικό ότι από τις 20 καπνεμπορικές εταιρείες που λειτουργούσαν στη χώρα πριν από 30 χρόνια, έχουν μείνει μόνο 5. Η ΣΕΚΕ όχι μόνο άντεξε στον χρόνο, αλλά αναρριχήθηκε στην πρώτη θέση του κλάδου στην Ελλάδα και σήμερα αποτελεί τη μεγαλύτερη εταιρεία στην νοτιοανατολική Ευρώπη. Ένα επίτευγμα που πραγματικά τιμά όλους όσοι εργάστηκαν σε αυτή τη διαδρομή. Παράλληλα, τα τελευταία χρόνια ο Όμιλος έχει εισέλθει δυναμικά και στον χώρο των τροφίμων και υπό την ομπρέλα των The Grecials παράγονται και διατίθενται στην ελληνική και τη διεθνή αγορά εξαιρετικής ποιότητας, αγνά και φυσικά ελληνικά προϊόντα, μέλι, χυμός ροδιού και ελαιόλαδο. Κυρίες και κύριοι, το 2027 η ΣΕΚΕ συμπληρώνει 80 χρόνια από την ίδρυσή της. 8 δεκαετίες προσφοράς στους καπνοπαραγωγούς, στους καπνεργάτες, στις τοπικές κοινωνίες όπου δραστηριοποιείται, αλλά και στην εθνική οικονομία. Ο χαρακτήρας της ΣΕΚΕ, μιας αμιγώς εταιρείας του κοινωνικού τομέα, που λειτουργεί όμως καθαρά στον χώρο της ιδιωτικής πρωτοβουλίας,
επιβάλλει εκτός από τις επιχειρηματικές της δραστηριότητες τη διαρκή διερεύνηση και ανάπτυξη πρωτοβουλειών κοινωνικής εταιρικής ευθύνης στους ευαίσθητους κοινωνικά τομείς της υγείας, της παιδείας και του πολιτισμού, τομείς που η εταιρεία μας στηρίζει με συνέπεια και επιτυχία διαχρονικά. Εμείς που αποτελούμε την τρίτη γενιά στελεχών της ΣΕΚΕ, θεωρούμε αυτονόητο ότι η προτεραιότητα στο εταιρικό μας DNA έχουν οι δράσεις της εταιρικής κοινωνικής ευθύνης. Η πρώτη γενιά, με επικεφαλή τον τότε Γενικό Διευθυντή, τον Βασίλη Λαντζή, δημιούργησε οικοτροφία και σπούδασε σε δύσκολα χρόνια 400 παιδιά από φτωχές αγροτικές οικογένειες καπνοπαραγωγών. Η δεύτερη γενιά, με Γενικό Διευθυντή τον Δημήτρη Κουνατιάδη, συνέχισε και διεύρυνε αυτές τις δράσεις. Και σήμερα εμείς, οργανωμένα και μεθοδικά, προωθούμε και εξελίσσουμε αυτή την πολύτιμη παρακαταθήκη. Η ίδρυση του Φορέα Χορηγιών Αλέξανδρος Μπαλτατζής ήταν μία πρόταση του Προέδρου του Ομίλου, του κυρίου Κώστα Καραμαλή, την οποία αναπεδέχθη η διοίκηση της ΣΕΚΕ, έτσι ώστε η κοινωνική εταιρική ευθύνη να ασκείται με προγραμματισμένο, συντονισμένο και αποτελεσματικό τρόπο. Θα μου επιτρέψετε εδώ μία σύντομη παρένθεση. Ο Όμιλός μας, υπό την καθοδήγηση του πρώην Πρωθυπουργού στην οικονομική κρίση που ολοκληρώνεται σε λίγες ημέρες και η οποία ουσιαστικά είναι η πρώτη χρονιά λειτουργίας υπό την καθοδήγηση του πρώην Πρωθυπουργού, βελτίωσε όλους τους οικονομικούς του δείκτες και πέτυχε σημαντικά θετικά αποτελέσματα. Εμείς στην οικογένεια της ΕΚΕ πιστεύουμε ότι η απόφασή του να ηγηθεί των προσπαθειών μας αποτελεί το σημαντικότερο γεγονός για τη ΣΕΚΕ από τις ιδρύσεώς της. Η παρουσία του στη ΣΕΚΕ αποτελεί πηγή έμπνευσης για όλους μας, καθώς έδωσε νέα δυναμική στην εταιρεία και λειτουργεί ως σημαντική προωθητική δύναμη τόσο στις επιχειρηματικές μας προσπάθειες όσο και στο κοινωνικό μας έργο. Θα ήθελα επίσης να επισημάνω ότι πέραν των χορηγιών του Ιδρύματος, η ΣΕΚΕ υλοποιεί παράλληλα σημαντικές δράσεις στήριξης και προστασίας των καπνοπαραγωγών και των εργαζομένων της. Θέλω να γνωρίζετε ότι όλοι οι εργαζόμενοι της ΣΕΚΕ καλύπτονται από συμβόλαιο υγείας της συνεταιριστικής ασφαλιστικής εταιρείας Συνδέα, μιας σπουδαίας εταιρείας, στην οποία η ΣΕΚΕ είναι μεγάλος μέτοχος, όπως και η μεγάλη πλειονότητα των καπνοπαραγωγών μας, με δυνατότητα δωρεάν ιατρικής περίθαλψης. Σε περιπτώσεις δε όπου τα νοσήλια ή οι δαπάνες υγείας υπερβαίνουν τα όρια των ασφαλιστηρίων, η ΣΕΚΕ καλύπτει τα υπερβάλλοντα ποσά με δικούς τους πόρους. Μόνο για τους καπνοπαραγωγούς της Ροδόπης, η ΣΕΚΕ έχει καταβάλει τα τελευταία χρόνια στη Συνδέα ασφάλιστρα ύψους 750.000 ευρώ, ενώ οι ασφαλισμένοι καπνοπαραγωγοί έχουν εισπράξει για ζητήματα υγείας που τους προέκυψαν ποσό που υπερβαίνει τις 350.000 ευρώ. Η υποστήριξη όμως της ΣΕΚΕ προς τους ανθρώπους της δεν σταματά εδώ. Θέλω να γνωρίζετε ότι στο τελευταίο Διοικητικό Συμβούλιο αποφασίστηκε ότι όλοι οι μόνιμοι εργαζόμενοι, των οποίων τα παιδιά φοιτούν στην τριτοβάθμια εκπαίδευση, θα ενισχύονται με 3.000 ευρώ ετησίως για το κάθε παιδί. Κυρίες και κύριοι, σε αυτό το σημείο αισθάνομαι την ανάγκη να εκφράσω τις θερμές μου ευχαριστίες για την εδώ παρουσία τους. Στον Σεβασμιότατο Μητροπολίτη Ξάνθης και Περιθεωρίου, τον κύριο Παντελεήμονα, τον οποίον αγαπούμε ιδιαίτερα, Σεβασμιότατα, σας αγαπούμε ιδιαίτερα, και ο οποίος εκτός από το ποιμαντικό του έργο ασκεί και εθνικό έργο στην περιοχή, αλλά και κοινωνικό έργο. Τον Θεοφιλέστατο Επίσκοπο Πολυστήλου, τον κύριο Σοφρόνιο. Πολλές ευχαριστίες, το είπα προηγουμένως, στον πρόεδρό μας, στον κύριο Καραμαλή. Ευχαριστίες όλων μας στην οικογένεια της ΣΕΚΕ, στον άοκνο, έντιμο και αξιοσέβαστο φίλο μου, τον πρόεδρο της ΣΕΚΕ Ελλάδος, τον κύριο Παναγιώτη Ταρανίδη, που στηρίζει συνεχώς όλες τις προσπάθειές μας. Στα μέλη του Διοικητικού μας Συμβουλίου, του Ομίλου της ΣΕΚΕ, οι οποίοι μας περιβάλλουν με την εμπιστοσύνη τους και μας δίνουν τη δυνατότητα να συνεχίσουμε το έργο μας. Στον πρόεδρο του Ιδρύματος των Χορηγιών, τον κύριο Παναγιώτη Σγουρίδη,
και στο Συμβούλιο του Ιδρύματος, στις αρχές του τόπου μας, στο βουλευτή μας, τον Σπύρο του Τζιριγκύρη, στον Δήμαρχο Ξάνθης, στον Δήμαρχο Αυδείρων, που είναι παρόντες εδώ, στους Δημοτικούς Συμβούλους, στην Αντιπεριφερειάρχη και τους Περιφερειακούς Συμβούλους, στον Αστυνομικό Διευθυντή, τον εκπρόσωπο του ΔΕΛΤΑ Σώματος Στρατού, τους προέδρους κορυφαίων συνεταιριστικών οργανώσεων που είναι εδώ. Είναι ο Ανδρέας ο Δημητρίου, ο πρόεδρος της μεγαλύτερης συνεταιριστικής εταιρείας της Ελλάδας και μέλος του Διοικητικού Συμβουλίου του Ομίλου της ΕΚΕ. Στους προέδρους από την Κόρινθο, της Ένωσης, της Ξάνθη, την Καβάλα, στον πρόεδρο του Εργατικού Κέντρου Ξάνθης, τον αντιπρόεδρο του Επιμελητηρίου, τη διοικήτρια του Νοσοκομείου Ξάνθης για την πολύ καλή συνεργασία που έχουμε, τους πρώην δημάρχους και όλους εσάς που μας τιμάτε με την παρουσία σας. Ιδιαίτερα θέλω να ευχαριστήσω τους εκπροσώπους των τραπεζών. Μας τιμά ιδιαίτερα η παρουσία του Γενικού Διευθυντού της Credit Bank, μιας μικρής σε μέγεθος, αλλά πολύ δυναμικής και πολύ ανθρώπινης τράπεζας και των συνεργατών του. Ευχαριστώ επίσης τους δημοσιογράφους που βρίσκονται σήμερα μαζί μας, τον Μανώλη τον Κοτάκη, τον Μιχάλη τον Ψήλο, το δικό μας Ξανθιώτη δημοσιογράφο που μας κάνει την τιμή να παρουσιάζει τη σημερινή εκδήλωση, τον κύριο Ιορδάνη Χασαπόπουλο και όλους τους εκπροσώπους των τοπικών μέσων μαζικής ενημέρωσης. Τελειώνοντας, θέλω να εκφράσω ένα μεγάλο ευχαριστώ σε όλους όσους δίνουν καθημερινά το καλύτερό τους σε αυτό, επιτρέποντάς μας να αναπτύξουμε με επιτυχία όχι μόνο το επιχειρηματικό, αλλά και το κοινωνικό μας έργο. Τους διευθυντές της ΕΚΕ, τα στελέχη, τους εργαζόμενους και ιδιαίτερα τις καπνεργάτριες και τους καπνεργάτες. Και εξίσου βέβαια ένα πολύ μεγάλο ευχαριστώ στα στελέχη των θυγατρικών μας εταιριών στο εξωτερικό, που για μεγάλα χρονικά διαστήματα βρίσκονται μακριά από τις οικογένειές τους, όπως και σε όλους όσοι συνεργάζονται με την εταιρεία και στηρίζουν το έργο μας. Θέλω επίσης να ευχαριστήσω όλους όσους δούλεψαν για την πραγματοποίηση της σημερινής εκδήλωσης. Την κυρία Τζεβελεκίδου Γιώτα και τους συνεργάτες μου στη ΣΕΚΕ. Και βέβαια και τον κύριο Γρηγόρη Λεοντιάδη, ο οποίος έκανε αυτό το υπέροχο βίντεο, συνεργάτης μας και ο οποίος καλύπτει την εκδήλωσή μας. Κυρίες και κύριοι, εκπροσωπώντας την οικογένεια της ΕΚΕ, σας διαβεβαιώνω ότι θα συνεχίσουμε με αφοσίωση και αυταπάρνηση να υπηρετούμε τις ιδέες και τα οράματα που δημιούργησαν και μας κληροδότησαν οι προκάτοχοί μας. Με ενότητα, με μεράκι και αίσθημα ευθύνης, θα συνεχίσουμε να επενδύουμε στο μέλλον των εργαζομένων μας, των αγροτών, των τοπικών κοινωνιών και της χώρας μας. Παράλληλα δεσμευόμαστε ότι η ΣΕΚΕ θα συνεχίσει να εξελίσσεται, να επενδύει και να ανταποκρίνεται στις ανάγκες της εποχής, παραμένοντας πιστή στις αξίες και τις αρχές που την καθόρισαν επί σχεδόν 8 δεκαετίες. Ευχαριστώ πολύ και τελειώνοντας θα ήθελα ιδιαίτερα να ευχαριστήσω τον Λουδοβίκο των Ανογείων και τους συνεργάτες του, τα δικά μας κορίτσια, τις αδελφές Βουγιοκλή, δύο εξαίρετες καλλιτέχνηδες που με τα τραγούδια και τις μελωδίες τους θα μας ταξιδέψουν σε διαστάσεις που αγγίζουν τις πλέον ευαίσθητες χορδές της ύπαρξής μας. Σας ευχαριστώ πολύ.